γεγονός αυτό συνέβη πριν από 2.000 χρόνια. Εκείνη την εποχή οι Ρωμαϊκές λεγεώνες είχαν κατακτήσει όλες τις χώρες γύρω από τη Μεσόγειο, μεταξύ των οποίων ήταν και η γη των Ιουδαίων. Ο Καίσαρας Αύγουστος έδωσε διαταγή να γίνει απογραφή σε όλη την οικουμένη. Ο κάθε άνθρωπος έπρεπε να απογραφεί στην πόλη που γεννήθηκε. Έφτασαν λοιπόν στη Βιθλεέμ και ο δίκαιος Ιωσήφ μαζί με την Παρθένο Μαρία που ήταν ετοιμόγενη. Πολύς κόσμος είχε μαζευτεί τότε στη Βιθλεέμ και οι κουρασμένοι οδηπόροι δεν βρήκαν χώρο για να φιλοξενηθούν στο κατάλημα της περιοχής. Τελικά κατέλησαν σε μια σπηλιά που χρησίμευε για στάβλους. Τη νύχτα έκανε πολύ κρύο και στη γη βασίλευε η ησυχία. Τότε η Παρθένος Μαρία γέννησε τον Υιό της, τον Ιησού Χριστό, τον σπαργάνωσε και τον έβαλε να ξαπλώσει στη Φάτνη. Οι άνθρωποι ήταν βυθισμένοι σε ύπνο βαθύ. Όμως, στην ίδια περιοχή, έξω στην ύπαιθρο, αγρυπνούσαν κάποιοι βοσκοί, φυλάγοντας το κοπάδι τους. Ξαφνικά τους παρουσιάστηκε άγγελος Κυρίου και τους περιέλαμψε η δόξα του Θεού και φοβήθηκαν πολύ. Ο άγγελος τους είπε: «Μη φοβάστε, σας φέρνω ευχάριστα νέα που θα προξενήσουν μεγάλη χαρά σε όλον τον λαό. Γεννήθηκε σήμερα σωτήρας που είναι ο Χριστός Κύριος. Το σημάδι αναγνώρισης είναι το εξής: θα βρείτε βρέφος τυλιγμένο σε σπάργανα μέσα σε φάτνη». Μαζί με τον άγγελο παρουσιάστηκε πλήθος ουράνιας στρατιάς. Οι αγγελικές ταξιαρχίες δοξολογούσαν τον Θεό και έλεγαν: «Δόξα εν υψίστης Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία». Όταν οι άγγελοι έφυγαν για τον ουρανό, οι βοσκοί είπαν: «Πάμε στη Βιθλεέμ να δούμε το γεγονός που μας γνωστοποίησε ο Κύριος». Ένα λαμπρό αστέρι έλαμψε στον ουρανό στα ανατολικά. Το παρατήρησαν σοφοί μάγοι από την Περσία. Ήξεραν από τις προφητείες ότι προαναγγέλει τη γέννηση του βασιλιά των Ιουδαίων. Το ακολούθησαν γιατί ήθελαν να τον βρουν και να τον προσκυνήσουν. Το αστέρι σαν να ήταν ζωντανό τους οδήγησε μέχρι τη Βιθλεέμ, στο μέρος που βρισκόταν ο νεογέννητος Χριστός. Οι μάγοι με ευλάβεια γονάτισαν και προσκύνησαν το θείο βρέφος. Άνοιξαν τους θησαυρούς τους και του πρόσφεραν σαν δώρο χρυσό, λιβάνι και σμύρνα. Η γέννηση σου, Χριστέ, ο Θεός ημών, ανέτειλε το κόσμο το φως το της γνώσεως, εν αυτή γάρη της άστρης λατρεύοντες,